Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο κανάλι μου. Εάν είσαι λάτρης του vintage, τότε θα λατρέψεις και το σημερινό μας βίντεο. Γι' αυτό λοιπόν τι πρέπει να κάνεις? Τα γνωστά, δεν τα έχεις μάθει ακόμα? Like, subscribe και φυσικά θα χαρώ πάρα πολύ να διαβάσω το σχόλιο σου, όπως χαίρομαι σε κάθε βίντεο που διαβάζω και σου απαντώ. Η πρώτη μου επαφή με τα vintage ήταν στο Λονδίνο, σε κάτι μικρά μαγαζάκια στο Notting Hill, όπου αγόρασα το πρώτο μου δερμάτινο perfecto, το οποίο θυμάμαι ότι ήταν πιο βαρύ και από εμένα, πλήρωσα και υπέρβαρο πίσω στην Αθήνα, και εννοείται τη Σοφία Μαρούσο, το νάστι κορίτσι που μεταμπόλησε το πρώτο της vintage ρούχο μέσα από την πλατφόρμα eBay για να φτιάξει τον κολοσσό της αργότερα Nasty Gal. Παρένθεση, εάν δεν έχετε δει την ιστορία αυτού του κοριτσιού, γκουγκλάρτε το όνομά της, Σοφία Μαρούσο, και πραγματικά θα εντυπωσιαστείτε και γράψτε μου από κάτω, θα χαρώ να δω το feedback σας. Boom! Dollar bills, y'all! Ο όρος vintage εμφανίστηκε στα μέσα του 15ου αιώνα, που αρχικά παρέπεμβε στην κατηγοριοποίηση των εκλεπτών κρασιών. Στα μέσα του 20ου αιώνα μεταεξελίχθηκε προσδιορίζοντας κάτι από το παρελθόν με ποιότητα και αξία. Πλέον η αίσθηση του vintage είναι πολύ οικία για όλους μας και οι εραστές του πολύ και παντού. Και επειδή σε ξέρω, δεν έχεις δώσει σημασία καθόλου σε αυτά που σου λέω, αλλά όλα τα βλέμματά σας είναι στραμμένα σε αυτό που φοράω, ναι, είναι Yves Saint Laurent του 1988. Πού το πήρα? Μείνε στο βίντεο και θα δεις. Γιώργο, ήρθα! Καλησπέρα, Έλενα. Ήρθα, θα κλείσω και την πόρτα να σε απομονώσω, γιατί σε θέλω όλο δικό μου. Δεν ξέρεις πόσο αισθάνομαι κάθε φορά όταν έρχομαι σε αυτό το μαγαζί, με όλη αυτή την ιστορία. Κάτι μπορώ να καταλάβω τη χαρά σου και είσαι και πολύ ωραία ντυμένη σήμερα. Για πες. Yves Saint Laurent. Μα ξέρεις πόσο... Και πώς σου πάει? Πόσο ωραία αισθάνομαι τώρα που το φοράω. Δηλαδή νομίζω ότι παίρνω αυτή την έγκλη. Ταξιδεύω εκεί παλιά και μπορώ να αρωματιστώ πώς ήταν η τότε εποχή. Θα τα πούμε όλα. Θα τα πούμε όλα. Το θέμα είναι γιατί εμείς εδώ είμαστε έτοιμοι. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι θα γίνει και τι θα συμβεί. Εσείς είστε έτοιμοι να βουτήξετε λίγο στο παρελθόν, στα έγκατα της μόδας? Λοιπόν, Βίνα, νεοφωτίστου, τελειώσαμε. Χρόνια στη Λίστρια η Βίνα στο χώρο, γι' αυτό και είναι και εδώ σήμερα. Γιατί ξέρω ότι αγαπάει το vintage. Μπράβο! Παναγιώτης Καρακάσης επιμελήθηκε το make-up της σημερινής φωτογράφησης. Το καπέλο το φορούσε ο άντρας μου στο γάμο μας. Έλα! Μα δεν πρέπει να ανακυκλώνουμε όλα μας τα items? Όλα μας. Γιώργο μου, Πες ξέρεις μου. πάρα πολύ καλά ότι κάθε φορά που έρχομαι ζαχαρώνω αυτές εδώ τις κινηματογραφικές καρέκλες. Το θυμάμαι από την πρώτη στιγμή που ήρθες εδώ. Και λέω πότε θα κάτσουμε, ποια θα είναι αυτή η Το θυμάμαι, στιγμή? ήρθε η στιγμή, πέρασε. Λοιπόν, περνάω. κάτσε. Κάθομαι. Παρακαλώ. Μα δεν είναι ωραία έτσι όπως έχουμε κάτσει? Λες και θα δούμε κάποια ταινία με παλιά fashion show, ντεφιλέ, να χρησιμοποιήσω κι εγώ έναν όρο που τον λέγανε τότε. Τι ωραία, θα παρελάσουν μπροστά μας συλλογές Yves Saint Laurent το 88, Prada το 90. Πες τα, να μην τα λέω εγώ, μαγεύομαι. Χαίρομαι πραγματικά που σε βλέπω, που έχεις όλο αυτό τον ενθουσιασμό, τον οποίο δεν στο κρύβω ότι εμένα είναι κομμάτι της ζωής μου, είναι κομμάτι της καθημερινότητάς μου. Σκέψου ότι αισθάνομαι τυχερός σαν άνθρωπος που έχω επιλέξει και είναι αυτή η δουλειά μου. Πώς το ξεκίνησε όλο αυτό, πώς Κοίταξε, ήρθε? το vintage υπάρχει σαν... Ήσουν αλάτρης των vintage από πριν? Ναι. Αυτό είναι κάτι που προϋπήρχε. Δηλαδή,
Από χρόνια ήμουνα, ας πούμε, συλλέκτης. Τι σου άρεσε να συλλέγεις, δηλαδή? Ξεκίνησα με γυαλιά. Το πρώτο ζευγάρι ήταν ένα ζευγάρι καζάλ που αγόρασα. Πήγα να το πω, εδώ το είχα, αλλά με πρόλαβες. Σωστά. Χωρίς να το ξέρω. Είναι το αγαπημένο μου brand και μπορεί να το καταλάβει και κανείς, γιατί υπάρχει έντονη παρουσία μέσα. Φτιάχνονται στο χέρι, σωστά. Σήμερα έχει αλλάξει λίγο. Δηλαδή η καζάλ έχει παρουσία στα οπτικά. Δεν έχει καμία σχέση βέβαια η ποιότητα, όπως η ποιότητα δεν έχει καμία σχέση στα vintage κομμάτια με τα σημερινά κομμάτια. Και αυτή είναι και η μαγεία της για μένα, να σου πω την αλήθεια. Ωραία. Κάτσε να τα πάρουμε όλα από την αρχή. Βέβαια. Πες μου αρχικά, για να σε ξεκινήσω λίγο και από τα εύκολα και για να καταλαβαίνουν λίγο και οι φίλες μας, γιατί καμιά φορά δεν κατανοούν τι σημαίνει vintage. Μάλλον μπορεί να το καταλαβαίνουν και να το αντιλαμβάνονται διαφορετικά. Τι σημαίνει vintage, λοιπόν? Οποιοδήποτε αντικείμενο, ρούχο, αξεσουάρ είναι παλαιότερο από 15 χρόνια. Όχι, 20. Ο όρος είναι στη 15ετία, που είναι και φυσιολογικό, γιατί η 15ετία είναι ένα χρονικό όριο, ας πούμε, το οποίο κάνει ένα ρούχο να έχει προλάβει να παλιώσει, να έχει υπάρξει μια... Δηλαδή κάτι από τη συλλογή του McQueen το 2005 θεωρείται vintage? Θεωρείται vintage, βέβαια. Είναι στα 16 χρόνια, ας το πούμε έτσι. Παρ' όλα αυτά, εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι δεν χρειάζεται να παίζουμε με τον ένα χρόνο ή τα 2 χρόνια. Η μαγεία του παλιού παραμένει ίδια και αναλύωτη. Ποια είναι η διαφορά του vintage με το ρετρό? Λοιπόν, γιατί και εκεί κάνουν πάρα πολύ λάθη. Εκεί υπάρχει ένα τεράστιο λάθος. Λοιπόν, μόλις τώρα εξηγήσαμε τι σημαίνει vintage. Ναι. Τώρα θα εξηγήσουμε τι σημαίνει ρετρό και νομίζω ότι έτσι σου δίνω και την απάντηση του ποια είναι η διαφορά τους. Ρετρό είναι κάτι το οποίο έχει δημιουργηθεί, έχει κατασκευαστεί, έχει παραχθεί στη σύγχρονη εποχή για να θυμίζει κάτι που δημιουργήθηκε παλιά. Δηλαδή, ένα φόρεμα το οποίο φτιάχτηκε πριν 5 χρόνια, πριν 6 χρόνια, πριν 8 χρόνια, αλλά έχει επιρροές από το 70, από το 40, ας πούμε. Αυτό είναι ρετρό. Λοιπόν, ενώ το vintage είναι κάτι άλλο. Είναι παλιό, ακριβώς. Είναι μία τάση, ή μάλλον θα κάνω rephrase την ερώτηση. Γιατί πάρα πολλοί designers ανατρέχουν στις τάσεις του παρελθόντος, δηλαδή βλέπουν πάρα πολλοί 70s, 80s και τα βλέπουμε στις συλλογές τους? Η μόδα δεν έχει να πει πολλά. Η σύγχρονη μόδα δεν έχει να πει, δεν έχει να δώσει πολλά καινούργια πράγματα, πολλά καινούργια στοιχεία. Πάντοτε σίγουρα θα προκύπτουν σε κάθε σεζόν, δηλαδή σε κάθε spring summer, σε κάθε autumn winter collection, θα υπάρχει ένα καινούργιο στοιχείο από κάποιους σχεδιαστές, δηλαδή κάτι πρωτόγνωρο, μια συλλογή που θα έχει μια διαφορετικότητα. Αλλά από ένα σημείο και μετά όλοι θα ανατρέχουν σε παλιότερες συλλογές για να μπορέσουν να κάνουν αυτό το μιξάρισμα που να δώσουν κάτι καινούριο. Άρα έχουμε κάτι ρετρό μέσα στη συλλογή. Νομίζω ότι είναι αναπόφευκτο αυτό το πράγμα. Αυτή δηλαδή, παρατηρώντας το, βλέπουμε ότι αυτή είναι η εξέλιξη της μόδας σιγά σιγά. Δεν το αποφεύγουμε το ρετρό. Εγώ νομίζω ότι όχι, δεν το αποφεύγουμε. Δεν το αποφεύγουμε γιατί με κάποιο τρόπο τα έχουμε δει όλα στη μόδα. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει μεγάλη τάση της vintage επιρροής και βλέπουμε ότι αυτή η βιομηχανία όλο ένα και μεγαλώνει και αυξάνεται. Υπάρχει ένα άρθρο στην βρετανική Vogue όπου λέει ότι το 2025 η vintage αγορά θα αγγίξει τα 60 δις. Θεωρώ ότι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του κόσμου έχει ευαισθητοποιηθεί όσον αφορά την sustainability και την προστασία του περιβάλλοντος. Ακριβώς. Γενικώς, δηλαδή, αυτό κάθε χρόνο γίνεται όλο και πιο έντονο. Βλέπουμε δηλαδή ότι δημιουργείται μια συνείδηση έντονη. Μας αρέσει να φοράμε τα ρούχα ξανά και ξανά και ξανά. Συγγνώμη σε διακόπτω, και πάρα πολλές stars του Hollywood φορέσανε red carpet gowns ξανά και σε άλλα events και ξεκίνησε και αυτή μια ωραία τάση. Νομίζω ήταν η Meryl Streep. Σωστά. Ο καταναλωτισμός έχει φτάσει στο πικ του. Δηλαδή πλέον βρισκόμαστε, δεν είμαστε σε αυτό το ξέφρενο πανηγύρι που ο κόσμος κατανάλωνε, δηλαδή μέχρι πριν μια δεκαετία, 15ετία πριν που γινόταν χαμός. Οπότε θέλω να πω ότι σιγά σιγά πέφτει, αλλάζει το τέμπο στο θέμα του καταναλωτισμού, γινόμαστε πιο συνειδητοποιημένοι σαν καταναλωτές. Σίγουρα. Υπάρχει και μια οικονομική ανακύκλωση των πραγμάτων που έχουμε στις ντουλάπες μας. Δηλαδή, έχω πράγματα τα οποία δεν τα φοράω. Κοιτάζω αυτά τα πράγματα να τα πουλήσω
και να πάρω κάποια χρήματα από αυτά. Είναι πολύ γνωστό δηλαδή. Υπάρχουν πλατφόρμες, υπάρχουν Λοιπόν, εδώ υπάρχουν πάρα πολλά e-shops τύπου Farfetch που έχουν βάλει ειδική κατηγορία μέσα. Ακριβώς. Pre-owned, second hand. Οπότε θέλω να πω ότι, επιστρέφω σε αυτό που μου είπες, ότι είναι λογικό δηλαδή ότι αυτό να κορυφωθεί και να αναπτυχθεί, γιατί βρισκόμαστε ήδη στην αρχή. Η ελληνική αγορά είναι στην αρχή. Ναι, όχι. Και γενικότερα νομίζω ότι βρισκόμαστε στην αρχή της ιστορίας αυτής. Νομίζω ότι αυτό το πράγμα θα εξελιχθεί και θα μεγαλώσει ακόμη περισσότερο. Οι συλλογές που βλέπουμε σήμερα από τους νέους σχεδιαστές δεν μπορούν εύκολα να γίνουν vintage, νομίζω. Ενώ. Και είναι πολύ διαφορετικό όταν το έχει φτιάξει κάτι ή μια συλλογή που είναι με την υπογραφή του ίδιου του Yves Saint Laurent. Σωστό. Παρά όταν έχει περάσει άλλα χέρια. Θεωρώ ότι στα vintage κομμάτια της εποχής εκείνης, δηλαδή όταν μιλάμε για το 70, για το 80, το 90... Δυνατές δεκαετίες δηλαδή. Πολύ δυνατές δεκαετίες, γιατί έχουμε Yves Saint Laurent με διαχειρός Yves Saint Laurent. Έχουμε Gianni Versace που ήταν... Αυτό ήταν του ιδίου, έτσι. Αυτό ήταν του ιδίου. Ο ίδιος σχεδίαζε περίπου μέχρι τα μέσα του 90. Οπότε... Μου έχεις πει ότι ό,τι έχεις εδώ στο μαγαζί είναι από τους ίδιους τους designers. Ακριβώς. Δεν επιλέγεις δηλαδή από τους επόμενους. Ναι, είναι αλήθεια ότι οι δεκαετίες που επιλέγω είναι δεκαετίες που σχεδιάζανε οι ίδιοι σχεδιαστές, που ήταν ακόμη ενεργοί στα brand τους. Οπότε θέλω να πω, δεν υπάρχουν κομμάτια τα οποία... Πολύ συναισθηματικό αυτό, δεν ξέρω. Εμένα αυτό με συνεπαίνει. Vintage είναι ένα ολόκληρο ταξίδι, πραγματικά. Δηλαδή, συγκεκριμένο σακάκι είναι μια συλλογή η οποία είναι αφιερωμένη στον Πικάσο. Από μόνο το αυτό, όταν δηλαδή μπαίνεις στη διαδικασία να κοιτάξεις το ρούχο ένα προς ένα και να δεις τις πληροφορίες και να μάθεις περισσότερο, είναι εγωιτευτικό από μόνο του. Πώς επιλέγεις τα ρούχα που θα βάλεις εδώ στο μαγαζί σου? Όπως πολύ σωστά λες και η ίδια, τα επιλέγω. Τα επιλέγω βάσει του δικού μου ματιού, της δικής μου αισθητικής, των ανθρώπων επίσης που επισκέπτονται, δηλαδή ξέρεις, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Έχω το κοινό μου, οπότε θέλω να πω, έχω το κοινό μου στο μυαλό μου. Πηγαίνεις δηλαδή ταξίδια σε κάποιες συγκεκριμένες χώρες, κάποιες συγκεκριμένες ημερομηνίες που ξέρεις ότι θα βρεις εκεί κάποια κομμάτια, υπάρχουν κάποια markets, εταιρείες που τα φέρνουν αυτά, πώς ειδοποιούν, πώς γίνεται αυτό το ψαχτήρι? Όχι, δεν υπάρχουν ούτε markets ούτε εταιρείες. Η γη προέλευσης των ρούχων είναι η Γαλλία, Ιταλία και Αγγλία. Λογικό, είναι μετροπόλης. Και έχω και μια πολύ μεγάλη εισαγωγή πραγμάτων από την Ελβετία. Συνήθως είναι ιδιώτες ή συλλέκτες οι άνθρωποι, δηλαδή θέλω να πω ότι η προεργασία πριν φύγω ένα ταξίδι, δηλαδή έχω κανονίσει κάποιες συναντήσεις. Έχεις επαφές δηλαδή. Έχω επαφές, ακριβώς. Έχω επαφές. Από εκεί και πέρα είμαι ανοιχτός σε όλα. Δημοπρασίες, ιδιώτες, άνθρωποι που μπορεί να επικοινωνήσουν μαζί μου για να... Μα κοίταξε, κάτι δικό εννοείται, δηλαδή. γιατί θα σου πω κάτι. Εγώ μπορεί να κυνηγάω ένα κομμάτι το οποίο να το ψάχνω ας πούμε, για 4 χρόνια. Το οποίο ξαφνικά αυτό το κομμάτι να μην το έχω εντοπίσει πουθενά και να εμφανιστεί μόνο κάποια στιγμή σε κάποια δημοπρασία. Στη δημοπρασία, βέβαια, αυτό το κομμάτι μπορεί να φτάσει σε πολύ ψηλά ποσά. Ποιο ήταν το πιο δύσκολο, δισέβρετο κομμάτι που με το που κατέκτησες λες ναι, το βρήκα? Το πιο δύσκολο κομμάτι. Ή μάλλον αυτό που σου έκανε εντύπωση ότι το βρήκες και δεν το πίστευες. Ήταν μια δερμάτινη φούστα Pierre Cardin που ήταν 60s, η οποία φούστα σηματοδοτεί μία από τις πιο λαμπρές εποχές του Pierre Cardin, φοράει η Tweety. Εντάξει, ήταν ένα από τα κομμάτια... Πουλήθηκε, ναι. Πόσο γρήγορα πουλήθηκε μάλλον? Πόσο γρήγορα πουλήθηκε... Με το που την έφερες και την ανέβασες στο Instagram, σε πόσες μέρες έφυγε? Πουλήθηκε μετά από 20 μέρες περίπου. Άρα το κοινό σου γνωρίζει. Βέβαια. Δεν πουλάω απλά το σακάκι αυτό. Υπάρχει μια ιστορία πίσω από αυτό. Είναι δηλαδή μαζί με αυτό το κομμάτι πουλάς και την ιστορία μαζί. Μα έτσι είναι. Δηλαδή... Αυτά πάνε πακέτο νομίζω και γι' αυτό οι αγοραστές τα κυνηγάνε αυτά τα κομμάτια. Εννοείται. Το κάθε εμπόρευμα από πίσω έχει το κάθε προϊόν, η κάθε τσάντα, το κάθε φόρεμα, το κάθε ζευγάρι παπούτσια προέρχεται από μια συλλογή η οποία καταγεγραμμένη συλλογή του. Δηλαδή το catwalk, το ντεφιλέ, το πότε φωτογραφήθηκε, το αν ήταν κομμάτι της καμπάνιας ας πούμε του brand, ποιο ήταν το μοντέλο, τα πάντα. Λοιπόν, όλο αυτό είναι πακέτο που συνοδεύει το κάθε ρούχο. Το οποίο για μένα ας πούμε αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ στα vintage κομμάτια, διόρθωσε με αν κάνω λάθος, σε σχέση με τη σύγχρονη μόδα. Νιώθω ότι τα υφάσματα ήταν διαφορετικά, η ποιότητα ήταν άλλη. Κοίταξε να σου πω κάτι. Νομίζω ότι οι ποιότητες, τα υλικά δηλαδή που χρησιμοποιούσαν τα χρόνια εκείνα, δεν έχουν καμία σχέση με τα υλικά. Ακριβά.
Καταρχήν είναι πιο ακριβά, το αισθάνεσαι ότι είναι πιο είναι ακριβά. Βαριά σίγουρα. Ακριβώς. Είναι πιο βαριά σίγουρα. Είναι πιο καλοδουλεμένα. Θα σου πω καταρχήν ένα πολύ απλό παράδειγμα, εντάξει. Σκουλαρίκια, Oscar de la Renta, είναι made in USA. Σήμερα δεν υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία είναι made in USA. Δηλαδή δεν υπάρχουν μπιζού, ας πούμε. Ναι, αυτό το ήξερα. Θα σου πω είναι κάτι άλλο. Επίσης, το σακάκι που φοράς είναι made in France. Εντάξει, πόσα εμπορεύματα νομίζεις, πόσα προϊόντα νομίζεις ότι κατασκευάζονται στη Γαλλία. Αν δεις δηλαδή. Ξέρω την απάντηση, αλλά δεν το θέλετε εσείς να τη μάθετε, μάλλον. Οπότε θέλω να πω, δηλαδή, έχουμε περάσει την εποχή του Made in China, ξέρεις, Made in πιο γρήγορη κατασκευή, άρα και όχι τόσο ποιοτική. Εγώ θα πιάσω και αυτό εδώ, γιατί μου αρέσει αυτό που μου έλεγες πριν, ότι και τα κοσμήματα είναι πάρα πολύ βαριά. Αυτό εδώ που είναι όντως βαρύ, εσείς δεν μπορείτε να το καταλάβετε, αλλά πιστέψτε με είναι. Τι είναι αυτό ακριβώς το κόσμο? Αυτό είναι Γκίλα Ρος. Είναι ένας οίκος ο οποίος τα χρόνια εκείνα, το κόσμο προέρχεται από τα 80's. Ήταν από τις φοβερές υπογραφές. Σήμερα τα Γκίλα Ρος δεν έχουν. Όχι. Προσπαθούν να κάνουν τα τελευταία 2-3 χρόνια κάποιο branding, αλλά... Είναι δηλαδή, ανήκουν στην κατηγορία αυτή των brand που ήταν κάποτε, πέσανε, αλλά δεν ξανανεβήκανε. Έχεις κι άλλα brands που κάποτε μεσουρανίσανε και τώρα πλέον δεν έχουν την ίδια έγκλη, μιλάω στη σύγχρονη μόδα, όπως είχαν τότε? Φυσικά και έχω. Παράδειγμα, να σου πω για τα Biblos. Έλα καλύτερα να σου δείξω. Σήκω. Πάμε και να αλλάξω. Έλα. Και πριν αφαιθούμε στην ιστορία του Biblos, έβαλα εγώ ένα Yves Saint Laurent του 1979. 1979. Καλά τα είπα. Πολύ σωστά. Εδώ έχει τα βιβλία του. Κοίτα εδώ, κάθε φορά αυτό που μας είπε πριν. Που έρχεται πελάτησα να αγοράσει, έχει ακριβώς και την παραπομπή. Σ' αρέσει? Ναι, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος τι αγοράζει, εάν δεν ξέρει. Κοίτα, ή αγαπάς αυτό που κάνεις ή δεν το αγαπάς. Ο κόσμος του, πιστεύω ότι ο κόσμος και ο λάτρης του vintage έχει γνώση πάνω σε αυτό. Δεν νομίζω ότι θα ψωνίσει κάτι το οποίο δεν γνωρίζει, δεν θα το καταλάβεις αλλιώς. Όχι ότι δεν είναι ανοιχτός αυτός ο κλάδος για νέο κόσμο. Εννοείται, και το πιο σημαντικό, ξέρεις, είναι ότι μπορώ να καθοδηγήσω και αυτό που δεν ξέρει. Δηλαδή να... Γι' αυτό σε εμπιστευόμαστε, Γιώργο. Πες μας για τα Biblos. Ξεκίνα. Κοίτα, τώρα ένα κομμάτι τυχαίο, εντάξει, προς τα Biblos. Τα Biblos... Μα συγγνώμη, πόσο σημερινό αυτό. Κοίτα εδώ πώς είναι. Κοίτα λεπτομέρειες, κοίτα το κουμπί, λοιπόν, λατρεμένο. κοίτα κάτω και είναι από τα details. χρώματα που πρωτοστατούν στις φετινές τάσεις. Φέτος είναι το number one σαν χρώμα. Ένα brand το οποίο ο κόσμος δεν το ξέρει. 1973 ιδρύθηκε από δύο αδέλφια στην Ιταλία. Καλλιτεχνικός διευθυντής ήταν στην αρχή για 4-5 συλλογές ο Gianni Versace. Πληροφορία που λίγοι γνωρίζουν, σίγουρα. Νομίζω ότι ο κόσμος το αγνοεί αυτό το πράγμα. Για 20 χρόνια περίπου μεσουρανίσαν, ήταν το αγαπημένο brand των νέων από 20 μέχρι 35 χρονών. Στοιχεία που χρησιμοποιούσαν φυτά, φρούτα, έντονα χρώματα. Αυτό ήταν που καθόριζε τα Biblos. Φοβερές φόρμες, φοβερές ποιότητες επίσης, δηλαδή τα print τους είναι απίστευτα. Και σε αυτό το σημείο να ρωτήσω λίγο εδώ τον Γιώργο, εάν παντρεύονται το vintage ρούχα με τα νέα. Δική μου προσωπική άποψη είναι ότι ναι, στο πάντρεμα. Δηλαδή, εγώ σε καμία περίπτωση δεν είμαι υπέρ του total look vintage. Παντρεύουμε το χθες με το σήμερα. Το σήμερα έχει τη φρεσκάδα, αλλά το vintage έχει την νοστιμιά. Οπότε όταν αυτά τα δύο τα βάλεις μαζί, το αποτέλεσμα είναι καταπληκτικό. Εγώ θα πω, γιατί πολλές κυρίες και κορίτσια φοβούνται ότι φορώντας κάτι vintage, θεωρείσαι λίγο ντεμοντέ, λίγο kitsch. Έχει κάποιες... όχι φοβίες, μπορεί να κάνεις λάθη φορώντας vintage. Εγώ αυτό που θα σας πω και κρατήστε το σε συνάρτηση μαζί με αυτό που είπε ο Γιώργος, ότι για αρχή δοκιμάστε, φορέστε ένα vintage ρούχο με τα καθημερινά σας ρούχα, με αυτά που έχετε από τη σύγχρονη μόδα και συνδυάστε το για να ισορροπήσει το όλο σας σύνολο με ένα vintage αξεσουάρ. Μα νομίζω ότι το αποτέλεσμα θα ήταν καταπληκτικό. Εμείς τι κάναμε λοιπόν εδώ, φίλες μου? Χρησιμοποιήσαμε και μιξματσάραμε τελείως vintage ρούχα, αλλά τα φέραμε σε μια πιο σύγχρονη εικόνα. Στο πρώτο look λοιπόν, που είναι λίγο έτσι πιο femme fatale, πιο Yves Saint Laurent, χρησιμοποιήσαμε αυτά τα δύο που είναι και Yves Saint Laurent.
Δεν ξέρω αν είναι από την ίδια συλλογή, θα μας τα πεις εσύ, Μο. Είναι από διαφορετικές συλλογές. Το κατάλαβα εγώ από τον ταμπελάκι. Έτσι, μπράβο, σιγά σιγά αρχίζεις και μαθαίνεις. Εξοικειώναμε. Αυτό είναι πιο καινούργιο από αυτό. Α, αυτό είναι πιο καινούργιο, Και εδώ είναι, αν πάμε πιο πίσω ακόμη, έχουμε πιο μεγάλη ετικέτα του Eve, όπως ας πούμε το πουκάμισο που φοράς για παράδειγμα. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο 1992, χειμώνας του 1992. Βλέπουμε έτσι ένα σαφάρι μεταξωτό look, print, χρυσό, το οποίο είναι στην καμπάνια του Yves Saint Laurent, φωτογραφημένο από τον Helmut Newton, το φόρεμα της συλλογής. Εξαιρετική φωτογραφία. Εκδοχή και φανταστική φωτογραφία πάνω σου. Βλέπουμε εδώ το κλασικό πουκάμισο με το φιόγκο μπροστά, που ο Yves Saint Laurent είναι κάτι που τον λάτρεις αυτό, το βλέπουμε ακριβώς. Και μια φούστα, αυτό που λέγαμε πριν για τα μπίμπλος, έντονα χρώματα, έντονα λουλούδια, φύση, φρούτα, απίστευτη ποιότητα του μεταξιού. Εγώ για αυτό το ρούχο, νομίζω ήταν ραμμένο, κομμένο και ραμμένο για μένα. Κι εγώ έτσι νομίζω, να σου πω την αλήθεια. Είναι ακριβώς αυτό εδώ το print που έκανε φέτος ο Raf Simons με την Prada Revival και το είδαμε στη συλλογή τώρα. Σωστά. Πες μας λίγο γι' αυτό. Λοιπόν, Prada, χειμώνας 1996. Η επιρροή είναι καθαρά από το 70, από 20 συσκευές, πιάτα, μικροαντικείμενα, βάζα κτλ. Όλα αυτά το γεωμετρικό γενικώς. Όταν κυκλοφόρησε η συλλογή, το πρέσ γενικώς δεν την αποθέωσε, την χαρακτήρισε και ως άσχημη ελαφρώς. Την αποθέωσε τώρα όμως. Αλλά τώρα την αποθέωσε. Και βέβαια πρέπει να σου πω και το εξής, ότι όταν βγήκε η συλλογή τελικά, για τα επόμενα 2 χρόνια, αυτό το print, η γεωμετρία όλη της Prada, ήταν ένα πράγμα το οποίο δηλαδή έπαιξε. Μου άρεσε πάρα πολύ η συλλογή, πολύ σύγχρονη. Δεν σου κάνει τον του 1996, αλήθεια. Πολύ σύγχρονη. Νομίζω ότι είναι η Prada εκείνη τη στιγμή που κάνει τόσο σύγχρονα πράγματα, ξαφνικά έρχεται στο μέλλον με κάποιο τρόπο. Γιατί δεν ήταν τόσο σύγχρονη η Prada, γενικώς ήταν λίγο πιο διαχρονική πάντα. Σωστά. Και βέβαια η παλέτα των χρωμάτων είναι αυτά. Αβοκάντο, καφέ, όχρες, βλέπεις. Πολύ 80's. Και, το συνδυάσαμε λοιπόν. Με ένα σελίν του 1978 παλτό. Λοιπόν, τόσο κλασικό και τόσο σημερινό και με μια φεραγκάμο ζώνη. Είδατε λοιπόν πόσο ωραία μπορείς να κάνεις και να δημιουργήσεις σύνολα μιξματσάροντας brands και δεν είναι τόσο, γιατί εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχουν κανόνες στη μόδα. Είναι να το νιώθεις, ακόμα και λάθος να υπάρχει πάνω στην εικόνα, αν εσύ το υποστηρίζεις και μπορέσεις να καταφέρεις να κάνεις τον άλλον να αναρωτηθεί είναι λάθος ή δεν είναι τελικά. Νομίζω ότι και εκεί έχεις κερδίσει. Και το θεατρικό look το τελευταίο μας έχει λίγο έτσι μια πιο ατμόσφαιρα παραπάνω, θέλαμε και το κάναμε. Έτσι. Με το καπέλο εκεί, με τα παπούτσια, τα loafers, λίγο πιο androgen mood. Χρησιμοποίησαμε λοιπόν 2 fashion designers, οι οποίοι τα print τους μας αρέσει που μπλεντάρονται και ψιλοτεριάζουν. Νομίζεις ότι μπορεί να είναι και ο ίδιος σχεδιαστής. Σωστό. Τι είναι? Είναι Prada και Dries Van Noten, αυτόν εδώ μεταξύ τον αγαπώ. Που αυτά δεν είναι από την ίδια συλλογή και κοίτα πώς ταιριάζουνε. Έχουμε σχεδόν μια δεκαετία διαφορά. Δηλαδή, εδώ είμαστε στο 1997. Τη βρήκα τη συλλογή, είχε και παντελόνια, είχε και φούστες. Και όχι απλά. Maxi Midi. Είναι μία από τις ωραιότερες καμπάνιες της Prada με την Amber Valletta. Δηλαδή θεωρείται η καλύτερη καμπάνια που έχει κάνει η Prada. Να μπεις να τη δεις. Την είδα καλέ. 2004. Εξαιρετική συλλογή, χαρακτηριστικό, τα κόκκινα λουλούδια, τα λουλούδια όχρες. Μισό λεπτό, να φέρω και κάτι άλλο. Το τσίμπησα το τσαντικό. Έτσι. Είναι αυτό που λέγαμε, ότι συνδυάζεις το vintage με σημερινά πράγματα και είσαι έτοιμος και είσαι ντυμένος και με αυτοπεποίθηση βγαίνεις έξω από το σπίτι σου με ωραία διάθεση. Δείξε μου σε παρακαλώ πολύ να τους τρελάνουμε λίγο. Yves Saint Laurent Statement. Νομίζω ότι είναι μουσιακό κομμάτι αυτό. Είναι μουσιακό. Κοίτα εδώ. Κοίτα τώρα, σε παρακαλώ πολύ. Γιατί είναι το πρωτότυπο κομμάτι και πρόσεξε, κοίταξε την ετικέτα εδώ, αυτό που σου έλεγα πριν. Αυτή είναι τεράστια. Ακριβώς ήταν η πρώτη ετικέτα για τα Rive Gauche. Τι χρονολογία μιλάμε τώρα? 1968, μόλις άνοιξαν μπουτίκ
Υπάρχουν οι φωτογραφίες με το κομμάτι αυτό έξω από την boutique. Αυτό το κομμάτι είναι φωτογραφημένο από τη Βερούσκα, τη Σαχαριάνα, η γνωστή Σαχαριάνα, που εντάξει υπάρχει σε όλα τα μουσεία του Ισραήλ. Κρίμα που δεν μου κάνει αυτό. Είναι πολύ κοντό νομίζω για μένα. Είναι πολύ κοντό. Είναι πάρα πολύ κοντό, αλλά είναι τόσο. Δηλαδή. Δεν μπορώ. Ξέρεις τι σου δίνουν αυτά τα ρούχα, έτσι Γιώργο. Τι? Έτσι μια ωραία νοσταλγία. Σε ταξιδεύουν, εγώ τα έκανα όλα εικόνα. Μου ήρθαν στο μυαλό μου, κυλάνε έτσι σαν μια ταινία. Τον βλέπω μπροστά μου τον Yves Saint Laurent αυτή τη στιγμή. Κοίτα εδώ τώρα, Issey Miyake, δηλαδή πραγματικά αυτό. Κοίτα εδώ detail. Κοίτα εδώ τώρα. Ντρέπεσαι να το κουμπίσεις. Αυτό λέει η Έλληνα, το έχεις καταλάβει. Αυτό το είμαι εσύ. Γιώργο μου! Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το βίντεο. Εγώ το απίλαυσα πάρα πολύ. Όχι μόνο που ήρθα εδώ σήμερα και έζησα έτσι ένα μπλεντάρισμα από όλους αυτούς τους fashion designers που μας χάρισαν πολύ ωραίες στιγμές, εικόνες και ρούχα. Περάσαμε ωραία και με τα παιδιά και δημιουργήσαμε έτσι νομίζω ωραίες εικόνες. Εννοείται, νομίζω το αποτέλεσμα είναι πολύ ωραίο και είναι πάντα χαρά μου όταν είσαι εδώ πέρα. Λοιπόν... Με τον Γιώργο γνωριστήκαμε νομίζω ξαφνικά και έκτοτε, δηλαδή δεν ξέρω, ίσως μας ενώνει αυτή η αγάπη, αυτό το πάθος. Όταν αγαπάς αυτό που κάνεις, νομίζω ότι οι άνθρωποι κάπου συναντιούνται. Είναι πολύ ωραία, γιατί νομίζω ότι η μόδα πέραν από όλα τα υπόλοιπα, γιατί η μόδα είναι πολλά πράγματα, και ρούχα σαφέστατα, είναι και επικοινωνία. Έτσι. Και σε δένει Σωστό. με τον άλλον όταν έχετε κοινές συνισταμένες. Εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που μείνατε σε αυτό το βίντεο. Ακολουθήστε εδώ και το Mauve Vintage στο Instagram, Γιώργο μου. Τι πρέπει να κάνουν τα παιδιά, ξέρεις? Θα τα πω εγώ, άσε. Να κάνετε like, subscribe και φυσικά θα χαρώ όσο τίποτε άλλο να διαβάσω τα σχόλιά σου. Από κάτω γελάει. Γελάς ήδη για τα σχόλια? Όχι, γελάω γιατί πάντα αυτό το χαμόγελο με κάνει να χαμογελάω. Γι' αυτό είμαι ένας από τους followers τους οποίους ξέρεις. Είμαι πιστός σου και πάντα απολαμβάνω αυτό που βλέπω. Σ' αγαπώ πολύ, ευχαριστώ. Είμαι από αυτούς που ξέρεις που γράφουν και βάζουν τις καρδούλες από κάτω. Και τις εννοείς τις καρδούλες, και τις εννοώ νιώθεις? πάντα, γιατί υπάρχει ένα original. Εύχομαι λοιπόν και εσείς να νιώθετε όλες αυτές τις ενέργειες που θα κάνετε και δεν τις κάνετε απλά για να τις κάνετε ή απλά επειδή σας τα λέω εγώ. Μέχρι το επόμενο φιλάκια. Βαγγέλη, να ευχηθώ καλό Πάσχα ή θα παίξει? Αχ, Παναγία. Καλό Πάσχα να έχουμε, καλή Ανάσταση και εύχομαι όταν γυρίσουμε πλέον να έχουν αλλάξει και τα δεδομένα και να μπορέσουμε να ντυθούμε έτσι όπως νομίζουμε εμείς. Διεισδύστε στον κόσμο του vintage και δεν θα χάσετε, αξίζει. Μάλλον, ποιο ήταν το αγαπημένο σου look σήμερα από τα τρία? Πάρα πολύ. Επειδή είναι στη λίστα το λέει αυτό, γιατί έχει έχω λίγο ένα ένα χάσιμο. Ναι, με το mix print, με το καπέλο, όλα. Και μετά και εδώ, γιατί ξαφνικά σου πήγαινε καταπληκτικά αυτό. Ναι, εδώ ήμουν πάρα πολύ εγώ, πολύ σήμερα, πολύ σύγχρονο. Και ξαφνικά έγινε ένα άλλο storytelling, δηλαδή μια άλλη ιστορία. Ναι. Δεν μπορείς να επιλέξεις αγαπημένο look, δεν γίνεται, πρέπει να μου πεις ένα. Μου αρέσαν και τα τρία πάρα πολύ. Beauty look. Θα πω το πρώτο. Το πρώτο, σου άρεσε αυτό το κερασί, το υγρό. Ήταν ιδιαίτερο κόκκινο. Το σταφυλί, ήταν και το πρώτο μας, η πρώτη αγάπη. Πείτε μας και εσείς από κάτω ποιο είναι το αγαπημένο σας. Και look σαν σύνολο και beauty look. Ευχαριστώ εγώ, πάντα σ' αγαπώ και το ξέρεις. Εγώ πολύ. Αχ, ανυπομονώ.